είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε κάτι. Θα το δείτε και από τον τίτλο. Θα φτιάξουμε τυροπιτάκια κουρού. Άντε ξεκίνα! Τι? Άντε ξεκίνα σου λέω μωρέ! Καλά. Για τα τυροπιτάκια θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι, 225 γραμμάρια γιαούρτι, μία πρέζα αλάτι, 2 αυγά και έναν κρόκο, μία κουταλιά ζάχαρη, 50 γραμμάρια λάδι, 300 γραμμάρια φέτα και μία σταγόνα ξύδι. Για αρχή κοσκινίζουμε το αλεύρι, διότι δεν το ρίχνουμε κατευθείαν από εδώ μέσα, γιατί έχει μικρά κομματάκια μέσα που εμείς δεν τα θέλουμε στα τυροπιτάκια. Μόλις το κοσκινήσετε, βάζουμε μέσα αλατάκι, μία κουταλιά ζάχαρη και έτσι ανακατεύουμε όλα τα ξηρά υλικά μαζί. Πάμε τώρα να βάλουμε το κεσεδάκι γιαουρτάκι μέσα, το αυγουλάκι μας, το ξύδι μας και τώρα αφού γίνει αυτό τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Είστε έτοιμοι να βάλουμε τα χεράκια μας και ουσιαστικά τα παίρνουμε και τα ανακατεύουμε μέχρι να τα κάνουμε όλα μια μπάλα. Και για να σας βοηθήσω, αν το πατάτε έτσι, το ζυμώσετε λίγο και το κάνετε έναν κύκλος, λερώθηκα, το περίμενα. Αν το κάνετε κάπως έτσι και μετά το διπλώσετε λίγο, θα δείτε θα σας μαζευτούν όλα τα υλικά. και στη μέση βάζουμε Και λίγο λαδάκι για να γίνει πιο μαλακό στο ανακάτεμα και συνεχίζουμε και ανακατεύουμε. Αφού λοιπόν σας βγει κάπως έτσι μια αφράτη και ωραία ζύμη, την αφήνουμε να ξεκουραστεί. Και αφού λοιπόν η ζύμη μας ξεκουράζεται, γιατί κουράστηκε και πολύ η ζύμη μας, τι να πω, την τρίβουμε. Ναι, εδώ παιδιά τη φέτα εννοώ. Έτσι όπως σας δείχνω, θα δείτε τι ωραία γέμιση θα βγει αυτή. Και μόλις γίνουν εντελώς τρίματα, βλέπετε εδώ, εντελώς τρίματα είναι, και σπάμε το αυγουλάκι μας. Το ανακατεύουμε με ένα πυρούνι, την πατάμε και τη φέτα λίγο. Να, δείτε εδώ τι ωραία που βγήκε. Θέλω να σας βγει έτσι και εσάς. Ωραία παιδιά, αφού έχει ξεκουραστεί η ζύμη μας, πρέπει να έχει ξεκουραστεί 10 λεπτά. Τώρα, θα το κάνουμε για αρχή πολύ καλή μπάλα, έτσι με τα χεράκια μας. Όπως το δείχνω στο βίντεο, σας παρακαλώ πολύ. Και το κάνουμε σαν ψωμί. Λοιπόν, αφού έχουμε κάνει το ψωμί, σαν ψωμί εδώ πέρα τέλος πάντων, θα πάρουμε ένα μαχαίρι, εκτός από ένα μαχαίρι και ένα μικρό πυρούνι. Και αρχίζουμε και κόβουμε λίγο παιδιά, και το βλέπετε αυτό, το στρογγυλοποιούμε και το πατάμε πολύ καλά, να γίνει ουσιαστικά ένας κύκλος. Και μετά θα πάρουμε ένα ποτήρι και αφού είναι λίγο ανοιχτή η ζύμη μας παιδιά, δεν θέλει να είναι χοντρή, το πατάμε με το ποτήρι και βγάζουμε το γύρω. Και κοιτάξτε εδώ πόσο κυκλικό σχήμα μου βγήκε. Και θα το κάνουμε και στα υπόλοιπα. Και τη ζύμη αυτή δεν την πετάμε, την ξανακολλάμε εδώ και την κρατάμε για τα επόμενα τυροπιτάκια. Τώρα θα πάρουμε τη γέμισή μας και θα βάλουμε λίγο, εντάξει όχι λίγο, όσο σας πάρει. Εμένα μου παίρνει γενικά πολύ στα τυροπιτάκια η ζύμη, όχι η ζύμη, η γέμιση τελειώζουμε. Και μετά, αφού βάλαμε γέμιση, που λέω ζύμη, το διπλώνουμε έτσι. Το είδατε? Και μετά παίρνουμε το μικρό το πυρουνάκι μας και το πατάμε να γίνει αυτό το ομοιόμορφο στα κουρού. Μη βιαστείτε σε αυτό, γιατί αυτή είναι όλη η μαγεία στα κουρού. Και κοιτάξτε εδώ, έχουμε έτοιμο το πρώτο μας τυροπιτάκι κουρού. Πάμε να συνεχίσουμε. Αφού έχετε φτιάξει ήδη το ένα τυροπιτάκι, παίρνετε ένα ταψάκι με μια λαδόκολλα και αρχίζετε και βάζετε τα τυροπιτάκια μας και τα
αφήνετε πάλι στην άκρη. Ωραία παιδιά, αφού τα βάλαμε εδώ, δεν τελειώσαμε, μην βιάζεστε. Θα πάρουμε ένα αυγουλάκι, θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τον κρόκο και χτυπάμε με το πινέλο. Μόλις έχουμε πάρει λίγο κρόκο, τα αλήφουμε έτσι, όπως σας δείχνω, έτσι και συνεχίζουμε στο καθένα. Τώρα παιδιά που τα λείψαμε, καλά με αυγό, προθερμάνουμε το φούρνο στους 170 βαθμούς. Αν θέλετε πασαλίβετε και με σουσάμι. Επειδή κλασική συνταγή είναι χωρίς σουσάμι, θα το κάνουμε κλασικό. Εσείς όμως βάλτε σουσαμάκι, πάει πολύ. Εγώ θα το κάνω κλασικούρα. Και τώρα λοιπόν θα ψήσουμε στο φούρνο για μισή ωρίτσα, 40 λεπτά, στους 170 όπως είπα. Οπότε να είστε έτοιμοι. Ας τα βάλουμε στο φούρνο και ας βγουν. Και παιδιά είμαστε έτοιμοι για τη δοκιμή. Θα πάρουμε ένα τρεπτάκι. Λοιπόν, για να το δούμε. Είναι κάπως έτσι. Και πάμε να δούμε γεύση τώρα. Παιδιά, φτιάξτε το. Δεν παίζετε, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Άμα το φτιάξετε, πραγματικά μπράβο. Αξίζει. Είναι πάρα πολύ ωραίο το ροπτάκι. Το εγκρίνω full. Λοιπόν παιδιά, αυτό για το σημερινό βίντεο. Γράψτε μου στα comments τι άλλη συνταγή θέλετε να φτιάξω. Και τσάου, τσάου, τσάου.